Είχε το καλό, είχε τα μισά. Στρωμένο χειριστήριο. Αγχώθηκε. 9-3. Αγχώθηκε επειδή. 9-3 σουτ. Άλλο δεν μου μιλήσω τώρα. Εγώ απορώ και αυτή το γκολ. Δεν σ' άρεσε το γκολάκι του Βούπα. Το γκολ να έχει κάτι. Μπούσκετς! Μπούσκετς! Μ' αρέσει, το ξέρω τι ακριβώς θα κάνεις και παίρνεις την ηλίθια κόντρα σου μέσα στα μάτια. Κόντρα, δεν ξέρω που πήκε. Πήκε! Που είδες, κάτσε να στη δείξω εγώ. Ψον, δεν θα κάνουμε αυτό το πράγμα τώρα. Σοβαρέψου, σκέψου λίγο. Βάλε το μυαλό σου να σκεφτεί. Ναι, έχεις δίκιο. Παίξε πάσου. Παίξε, παίξε βλά. Να πάει τυχερός. Και μία φορά θα τη γλιτώσει. Λίγες φορές. Αλήθεια, λίγες φορές έχει φάει γκολ έτσι ο Τζον. Συνεχίζει να το κάνει αυτό το πράγμα. Νομίζει είναι προ. Γιατί μπορώ να το κάνω αυτός. Το Τζον νομίζει ότι κάτι κάνει. Να μου όποιοι θέλουν παίζουν, το πιστεύω. Σκότεις και σε αυτό με τις πασούλες του Ρέι. Μέσα είναι Είναι κάνει το ίδιο. Μιλάμε, είναι γκολ. Σύμπατο ρε. Αυτό θα πάει για είναι χάτρικ. Πώς μου τη σπάει αυτό το πράγμα. Ναι, σου πάει τη σπίσε τώρα εδώ, πασούλα. Δες τι έκανε ο Μπόατενγκ. Να, Άντε βούλωσε. Γι' αυτό είναι το Μπόατενγκ. Γι' αυτά είναι ο είναι. τον είναι, γι' αυτό τον έχεις μέσα μόνο. Έτσι, τον υποτιμάς, χώνεται μέσα. Μπράβο Τζο, καλά της και έστησε και την πάση. Πήρε. Δες το. Την πήρε. Πάσου τα γυαλιά στα μούτρα. Σου κλειδί μετά μιλάει για κόντρες και για... Ναι. Μόνο έχει περίεργη. Και τα βάζει αυτά. Είναι. Τζον. Μόγιρο με γροθιά. Τον πικέ μην τον υποτιμάς από κοντά. Πικέ. Μιλάμε. Τι έγινε? Έκανα φάουλ. Τι κάνει και ο άλλος Γκρέκ έχει σοβαρό πρόβλημα. Μιλάμε. Τους έχει... Μιλάμε πως δεν μπήκε αυτό με τον πικέ ρε. Αυτό που να είχε μπει αλήθεια. Μένω θα με έμπαινε αυτό Τζον. Και βοκάρι. Μην τον υποτιμάς τον πικέ. Τέλος πάντων. Μιλάμε, αλλάζει παίχτη για να κάνει τη σέντρα από το μισό μέτρο. Αυτό θα κάνει τη διαφορά τώρα, Τζον. Την έκανε ο κομμάτι τη σέντρα. Τι θέλω να πω ρε. Sergio Busquets. There's some potential in this move. There's a passing game, and my word, they're passing it well here. Well, they've got to chase back because with the turnover in possession, they could be vulnerable. On to Müller. Can't keep the ball at the moment. Xabi Alonso. Lewandowski. Here's Douglas Costa. On the attack here. A timely challenge. Nicely worked until that point. Έλα ρε. Neymar. Still 20 minutes to go. Into the attacking third. Και Τζον. Ivan Να περάσει ο Rakitic. Πικέ. Έφυγε. Oh, he's good at cutting those passes out in that middle of the park. Ναι.
ξεπασχολείς μες στην περιοχή. Α, δεν ξέρεις να κάνεις ένα σουτ να βάλεις ένα γκολ. Πρέπει να μπεις μέσα στη μικρή περιοχή. Ρε Γκρέγκ, το βουλώνεις καμιά στιγμή. Έφυγε μέσα. Κάνουν σούτ από τις 90 μοίρες ένα σε ένα. Messi takes it forward. Εσύ και secret illegals, Out wide, they were in a good δηλαδή. position until that Πολύ defender μόνος του ήταν ρε. very promptly Είχε 5 decided άτομα it. γύρω του στα Robert Lewandowski. σταμάτα. Philip Lahm. David Alaba. So we're coming down now towards the last 15 minutes. Could be dangerous. Μασεράνο, φτάσονα. He could do it. Oh, he got his fist to it. Καλό αυτό. Μιλάμε Γκρέγκ. Όχι. Θα φεύγε φάπα. Θα φύγε φάπα λέει. Είναι το βλαμμένο. Να, τσι στα χερώσουν άμα το βάζει τώρα αυτό το βλαμμένο το κονέ. Δεν σε νοιάζει. Φαίνεται ότι όταν είναι ψαλιδάκι, Πώς το βάλεις τον γκολ σου ρε, χωρίς κόντρα, μήπως. όταν είναι ψαλιδάκι ακυρώνονται όλους οι κόντες και ό,τι πούλες. Tried to tackle here, and he's done that. Well, this attack got a bit of menace Sure. to it. Μιλάμε ρε. Αυτό ήταν γκολάρα αλήθεια. Ράκι. Για τον Γκρέγκ δεν υπάρχουν κόντρες. Στάβ, είχε αυτό κάποια κόντρα. Ή γίνονται στον Τζον. Στάβ, είχε αυτό. Ή γίνονται στον Τζον. Είχε αυτό κόντρα. Lewandowski. Now here's a chance. It's been a thrilling contest this, and we're into the last knockings of it. And the supporters, well, they're not showing any sign of losing their stamina. They've been great. They always love coming to this ground, one of the best atmospheres around. They've not disappointed. And that's good support as they build this attack. Ναι. Ο Τζον όλο το παιχνίδι έχει κάνει Until they got that challenge μία in. φάση. Αυτό το πράγμα δηλαδή. Τρέχω τα πλάγια. Μιλάμε πώς μου τη δίνει ο Γκρέγκ. Μιλάμε, είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Μπορώ να ξέρω γιατί ο Μπούσκετς είναι επιθετικός αυτή τη στιγμή. Keeping an eye on the time here. He still could have a decisive moment in the short time that remains. Όπα. Saw the goal and went for it. Very good stop here. Πάει πάνω την μπάλα. Νιώθω ότι θα φάει γκολ στο 90. And one more chance maybe. Έδειξε το και Defended to it first. σου έφυγε. Great piece of play. Sure. Honest challenges from Αχ, both of them. αυτά περνάνε. Now they've got a chance in this part of the pitch. He's undercut that pass. There is some backup for him in this position. Good play, but they've lost the ball now. Μπούσκετς. The opposition in with a chance. Good stop by the goalkeeper. Περιμένει να κάνεις δυνατό σούτ όταν Here they come again. It might be their last chance here to get something from the game. Όχι τώρα. That's great work by the goalkeeper. Έφυγε. Τελείωσε εδώ. Εσύ τέτοιες φάσεις δεν μπορείς να κάνεις. Φάουλ. Όχι. Almost. εντάξει στη σφύρι. Τελείωσε, τη σφύριξε. Την πήρε. Καλά το έπαιξες. Bayern Munich line.